Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα ανεβάσω ένα βίντεο το οποίο θα ξεκινήσω πρώτα από τα kick-off και μετά θα πάμε να κάνουμε τα free pack. Πάμε να παίξουμε με αυτή την ομάδα, μετά να κάνουμε τα training και αν μπορείτε να στείλετε στους φίλους σας για να με κάνουν subscribe να βλέπουν και αυτοί τα βίντεά μου, τα οποία όπως φαντάζομαι σας αρέσουν, για να τα βλέπετε. Και όποτε δεν τραβάω βίντεο στο YouTube, νικάω στο VS Attack. Όποτε γυρίζω βίντεο, χάνω. Σήμερα μπορεί να γίνει εξαίρεση. Θα δούμε. Ο Μπέλιχαμ, Γκριεσμάν, σουτ. Καλά, εντάξει. Πολύ ωραίο σουτ ήτανε, ξέρω. Παπά. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος YouTuber. Εγώ πήρα την ιδέα να κάνω FIFA επειδή μου αρέσει ο Τζαβού και λέω ότι έχω FC Mobile. Λέω γιατί να μην κάνω τέτοια βίντεο. Εσείς αν έχετε κανάλι το οποίο ασχολείστε με κάτι, πείτε μου κάτω στα σχόλια για να ξέρω και κάτι για εσάς και ποιος είναι ο αγαπημένος σας YouTuber. Λοιπόν, μπράβο ρε Λούσιο. Δεν έβλεπα εκεί την ώρα. Μπρο, τι χάνει. Τι χάνει ρε μπρο άλλος. Καλά, μη φαντάζεσαι ότι παίζουμε με 70 rating ομάδα και εγώ έχω 94 και νικάμε 0-0. Οπα. Έλα ρε γκρίσου. Και ωραία μπρο, κολλάω. Καλά φουλ. Αλλά πάλι ο Νάν είναι. Τι. Μπρο, θα κόκκινη. Πατούσα από εκεί. Μισό. Θα βάλω γκολ τώρα, μην αγχώνεστε. Ο Γκριεσμάν με έχει κουβαλήσει. Γκριεσμάν και Ριβάλντο έχουν κουβαλήσει. Δηλαδή τώρα το έβαλε ο Γκριεσμάν. Από όπου και να στάρει ο Γκριεσμάν ή θα πάει δοκάρι στο crossbar οριζόντιο και μέσα ή θα φύγει κανονικό φινεσάκι. Μάκης. Παίζω με 10 και νικάω 3-1 και το πέναλτι δεν είναι 10 πέναλτι. Θα προσπαθήσω να κάνω ένα γκολ. Όχι, δοκάρι. Θα το κάνω στο επόμενο μάτσο. Ανάλογα άμα χάνω 1-0 δεν θα το κάνω. Άμα νικάω όμως 1-0 όπως τώρα θα το κάνω. Θα προσπαθήσω. Και αν θέλετε βασικά να μου πείτε τι μουσική ακούτε. Εγώ ακούω τραπ. Τραπ, ραπ. Και συνήθως 0-0, ωραία, εντάξει. Και συνήθως ακούω τώρα βραζιλιάνικα. Τώρα. Αλλά ακούω και ραπ και τραπ.
Α, τώρα δείτε και την ομάδα μου, γιατί δεν σας την έδειξα πριν. Ορίστε η ομάδα μου. Έχω βγάλει KDB, είναι στον πάγκο. Και μισό να σας δείξω και τι αλλαγές θα κάνω. Να KDB. Εδώ είναι ο Μαλντίνι που έχω βγάλει και ο Ντελίχτ. Ο Ντεμπρό είναι ρίτσα στη θέση του Ματέους, αλλά μπορεί να μπει right winger. Θα το βάλω. Και ο Ντελίχτ θα μπει στη θέση του Ζεμπρωτά. Αυτές είναι οι αλλαγές μου. Αυτές. Δεν μίλησα πριν λίγο διότι έβλεπα μια διαφήμιση. Κολλάω φουλ. Μια διαφήμιση για την αγαπημένη μου σειρά που βλέπω στο Μέγκα. Γι' αυτό. Μπράβο ρε Ματέους. Γκριεσμάν. Το χάσα. Κοιτάξτε, η χρυσή κάρτα που είχε το Τορόντο είναι μόνο Insigne. Αυτός είναι καλός. Οι υπόλοιποι είναι silver και μπρονζάδες. Άρα 1-0. Γκριεσμάν πάει. Όπως πάντα. Τον Γκριεσμάν δεν τον αλλάζω. Και είχα... Το προηγούμενο σύστημά μου ήταν 4-2-4. Το οποίο είχα βάλει Όσιμεν επίθεση, αλλά δεν μου έκανε τίποτα. Και έτσι έβαλε 4-3 flat. Και επειδή είχα τύχει τον Όντεγκαρντ, γι' αυτό έβαλα το Ocampo. Team of the Year Honorable Mention. Βλέπετε νικάω τώρα. Όχι και στα kick-off δεν νικάω. Επειδή όλο το MLS είναι άχρηστο εκτός από την Inter Miami. Να σας πω, το ξέρετε ότι ο Neymar θα πάει στην Inter Miami και ο Mbappé στη Real. Ο Mbappé έχει κλείσει το συμβόλαιο και ο Neymar επειδή δεν έπαιζε πολύ στην Al Hilal που ήταν εκεί, θα πάει στην Inter Miami που είναι και ο Σουάρες και ο Μέση. Το κλείνω λίγο να βγω και θα ξανακάνω βίντεο. Ναι, όπως βλέπετε τώρα μου έχει μπαγκάρει. Γι' αυτό σας κλείνω. Γεια σας. Και κάντε όλοι subscribe και follow. Ναι, subscribe και follow. Subscribe και like. Ώστε να ανέβουμε να περάσω ένα φίλο μου που έχει 108 subs. Καληνύχτα.